Προσφορότερη λύση ήταν η κατασκευή της γέφυρας σε μια θέση παράλληλη από την οριστική της και στο πραγματικό της ύψος. Έτσι αποφασίστηκε η κατασκευή να γίνει 24 μέτρα παράλληλα στην τελική θέση, στην περιοχή του πόδα της κατολίσθησης, οπότε και τα συνολικά επιβαλλόμενα φορτία συνεισφέρουν στη συνολική ευστάθεια της περιοχής. Ο σχεδιασμός των προσωρινών ικριωμάτων περιελάμβανε τα ικριώματα ανέγερσης του καταστρώματος, ικριώματα ανέγερσης του τοξωτού φορέα και δύο δοκούς, οι οποίοι θα χρησιμεύαν στην ολίσθηση της γέφυρας στη τελική της θέση. Όσον αφορά τους ελκυστήρες, αυτοί ήρθαν σε 6 τμήματα, το μεγαλύτερο των οποίων ήταν 22 μέτρα. Έτσι κατασκευάστηκαν δύο μεγάλοι ακραίοι πυλώνες και 7 εσωτερικά ικριώματα. Όσον αφορά το τόξο, αυτό ήρθε σε 5 τμήματα, κατασκευάστηκαν 4 κύριοι μεγάλοι πυλώνες και 5 μικροί ενδιάμεσοι. Για την κατασκευή του ορθότροπου καταστρώματος χρησιμοποιήθηκε προσωρινό δάπεδο εργασίας, το οποίο κατασκευάστηκε 80 πόντους κάτω από τη στάθμη του κάτω πέλματος του ελκυστήρα. Οι δοκοί ολίσθησης γεφύρωσαν όλο το άνοιγμα ανάμεσα στα προσωρινά βάθρα και στα τελικά βάθρα. Η συναρμολόγηση του καταστρώματος ξεκίνησε από τον προσωρινό πυλώνα Π2, όπου συνδέθηκαν οι δύο πόδες με την ακραία εγκάρσια δοκό στην περιοχή συναρμογής του ελκυστήρα με το τόξο. Στη συνέχεια τοποθετήθηκαν τα τμήματα του ελκυστήρα με τα εγκάρσια δοκάρια που τους αντιστοιχούσαν και τελικώς οι πόδες και η εγκάρσια δοκό στην περιοχή του προσωρινού πυλώνα Π2. Στη συνέχεια ακολούθησε η κατασκευή της ορθότροπης πλάκας του καταστρώματος. Επί του ήδη ανεγερθέντος καταστρώματος τοποθετήθηκαν τα ικριώματα για την κατασκευή του τόξου. Το τόξο ξεκίνησε να κατασκευάζεται από κάτω προς τα πάνω, ταυτόχρονα για λόγους ταχύτητας. Κατά τη διάρκεια κατασκευής του τόξου, βέβαια, τοποθετήθηκαν και τα διαγώνια και εγκάρσια στοιχεία που βρίσκονται ανάμεσα στα τόξα. Τελευταίοι τοποθετήθηκαν οι αναρτήρες. Σε όλη αυτή τη φάση, η γέφυρα δεσμευόταν έναντι οριζόντιων μετακινήσεων που θα προέρχονταν από άνεμο, σεισμό ή άλλες ενδεχόμενες δράσεις, με ταυτόχρονη πρόβλεψη ελευθερίας μικρομετακινήσεων λόγω θερμοκρασιακών μεταβολών. Ο μηχανισμός ολίσθησης αποτελούταν από 4 φορεία. Σε κάθε φορείο ήταν ενσωματωμένοι 2 υδραυλικοί γρίλοι μεγάλης ανυψωτικής ικανότητας. Αυτά τα φορεία είχαν τη δυνατότητα να κυλίονται πάνω σε ράγες, οι οποίες τοποθετήθηκαν στο πάνω πέλμα των δοκών ολίσθησης. Τόσο πάνω στις ράγες όσο και κάτω από τους μηχανισμούς τοποθετήθηκαν κατάλληλα φύλλα από PTFE για την επίτευξη χαμηλού συντελεστή τριβής. Στα δύο άκρα των δοκών ολίσθησης υπήρχαν μεταλλικές δοκοί πάνω στις οποίες στηρίχθηκαν οι μηχανισμοί έλξης. Κάθε μηχανισμός έλξης αποτελούταν από γρίλο, η κίνηση του οποίου προκαλούσε την έλξη του φορέα. Για την κινητοποίηση του γρίλου υπήρχαν κατάλληλες υδραυλικές αντλίες που είχαν τη δυνατότητα καταγραφής σε κάθε στιγμή των πιέσεων και άρα της δύναμης με την οποία έλκεται ο φορέας. Με τον τρόπο αυτό γινόταν ο έλεγχος αν τα δύο σημεία έλξης του φορέα κινούνταν ταυτόχρονα. Για την έλξη του φορέα χρησιμοποιήθηκαν ράβδοι διατομής 36 χιλιοστών, που μέσω κατάλληλου συστήματος ελασμάτων και πύρου συνδέονταν με το κάτω πέλμα του ελκυστήρα. Η μέγιστη δύναμη έλξης ήταν 650 kN. Αρχικά ο φορέας της γέφυρας ανυψώθηκε κατά 50 χιλιοστά μέσω των 4 ειδικών φορείων. Με τον τρόπο αυτό έπαψε να στηρίζεται στα εσωτερικά ικριώματα και όλο το βάρος το ανέλαβαν οι πυλώνες Π2 και Π3. Ταυτόχρονα, λόγω της διαφορετικής παραμόρφωσης του καταστρώματος και του τοξωτού φορέα, απελευθερώθηκαν τα ικριώματα του τόξου. Στο τέλος της ανύψωσης έγινε εποπτικός έλεγχος και αφού δεν διαπιστώθηκε κανένα πρόβλημα στον φορέα, ξεκίνησε η ολίσθηση. Η διάρκεια της ολίσθησης ήταν 6 ώρες και έγινε σε βήματα των 75 εκατοστών. Όταν ο φορέας έφτασε στην τελική του θέση, έγινε καταβίβαση και έδρασε επί των εφεδράνων.
Στο τέλος, έγινε έλεγχος της παραμόρφωσης των εφεδράνων λόγω της επιβολής του φορτίου της γέφυρας. Όσον αφορά τον τοξωτό φορέα, το ίδιο βάρος του μεταλλικού τμήματος ανέρχεται σε 11,5 κιλονewton ανά τετραγωνικό μέτρο κάτωψης ή αλλιώς 146 κιλονewton ανά τρέχον μέτρο ηθράς. Το αντίστοιχο ίδιο βάρος για τα προσωρινά έργα ανέγερσης της γέφυρας ανέρχεται σε 6 κιλονewton ανά τετραγωνικό μέτρο κάτωψης ή αλλιώς 78 κιλονewton ανά τρέχον μέτρο ηθράς. Εδώ βέβαια θα πρέπει να τονιστεί ότι η μελέτη των προσωρινών έργων ανέγερσης ήταν το ίδιο επίπονη με τη βασική μελέτη όλου του έργου. Τέλος, όσον αφορά τους φορείς πρόσβασης, το ίδιο βάρος του μεταλλικού τμήματος ανέρχεται σε 3,2 κιλονewton ανά τετραγωνικό μέτρο κάτωψης ή αλλιώς 27,4 κιλονewton ανά τρέχον μέτρο ηθράς. Οι μεταλλικές γέφυρες έχουν χρησιμοποιηθεί εκτενώς παλαιότερα, ιδίως στη δημιουργία του σιδηροδρομικού δικτύου της χώρας. Παρόλο που το προεντεταμένο σκυρόδεμα αντικατέστησε σε πολλές περιπτώσεις το χάλιβα τα πιο πρόσφατα χρόνια, παρατηρείται τον τελευταίο καιρό μια όλο και μεγαλύτερη χρήση του χάλιβα για την κατασκευή αποκλειστικά μεταλλικών ή και σύμικτων γεφυρών, ιδίως για σιδηροδρομική χρήση. Με τη μελέτη αυτή επιχειρήθηκε η χρήση σύμικτου και μεταλλικού φορέα σε μια γέφυρα με μεγάλο κεντρικό άνοιγμα και αρκετούς περιορισμούς λόγω της ιδιαιτερότητας της χάραξης. Η χρήση σύμικτου κυβετοειδούς φορέα για τις προσβάσεις και μεταλλικού τοξωτού φορέα για το κεντρικό άνοιγμα, με τις δυνατότητες προκατασκευής μεγάλων τμήματων και με τη μεγάλη αντοχή που προσφέρει ο χάλιβας, έδωσε τη δυνατότητα να αντιμετωπιστούν ικανοποιητικά όλες οι ιδιαιτερότητες του έργου.